μαζί και κουζιβάγκο. Πάμε, έχουμε 2 βίντεο για το δεύτερο σχολιασμό. Και το πρώτο βίντεο είναι μία που κάνει cover μέσα στο μπάνιο της, το Rolling the Deep. Πρώτον, κάνει το βίντεο μέσα στο μπάνιο. Και φαίνεται η χέστρα. Φαίνεται η χέστρα. Συγγνώμη για την έκφραση. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out the dark. Finally, I can see your crystal clear. Go ahead and tell me how to line of your ship there. See how I feel when everything's so true. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out the dark. 'Cause God's love, your love remind me of what they keep me. 'Cause now we almost had it all. 'Cause I loved once, but they leave me restless. Can't help feeling we could have had it all. Και εκεί που επιτέλους πας να ακούσεις ένα σωστό cover, αρχίζει η αφωνία, ρε φίλε. You have my heart inside of your head, and you played it to the beat, yeah. Okay. Οκ, τι! Δεν θυμάστε το τραγούδι! Να σου το πω εγώ άμα! Και πάμε στο επόμενο βίντεο, το οποίο είναι ένα βίντεο που βγάζει ένας κύριος στο σπίτι του με μια κάμερα, το 7-1 Γερμανία-Βραζιλία από το περσινό Euro. Μουντιάλ ρε πλάκα. Μουντιάλ ήταν. Ναι ρε. Τα δύο σ' αρέσουνε. Αυτό ή αυτό. Αυτό ή αυτό! Ή και τα δύο! Εσείς αποφασίσατε. Θα κρατήσουμε να τα βάλουμε στην τσάντα μας. Δεν πάτε, δεν πάτε. Πάρε το τηλέφωνο. Ναι! Έλα λέκο! Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Έχω να πω κάποια πράγματα για αυτές τις μέρες. Ήμουνα διακοπές μαζί με τον ξαδελφό μου. Ήρθα τώρα εδώ στο σπίτι του. Θα κάτσω 2 μέρες. Δεν ξέρω γιατί γελάω. Τώρα από εδώ και πέρα όποτε μπορώ εγώ και αυτός κάθε Σάββατο. Σίγουρα κάθε Σάββατο ή μέχρι να αρχίσουν τα σχολεία θα ανεβάζει 2-3 gaming. Σίγουρα. Και κάνα vlog το άλλο Σαββατοκύριακο. Κάνα τίποτα τέτοιο.